Λοιπόν, καλησπέρα σας. Θα μιλήσουμε για το ίδιο θέμα από μια διαφορετική προσέγγιση. Από την προσέγγιση της δικής μας εταιρείας, της ACRM. Θα μιλήσουμε για την προσέγγιση του τεχνικού ασφαλείας, γιατί εμείς ασχολούμαστε με θέματα ασφάλειας και υγείας επαγγελματικά. Άρα λοιπόν από το δεύτερο πυλώνα της ασφάλειας και υγείας που σχετίζεται με τους τεχνικούς ασφαλείας και θα δούμε εμείς σαν εταιρεία πώς εφαρμόζουμε τα συγκεκριμένα πράγματα, παρά το γεγονός ότι ο ειδικός γιατρός και επιστημονικός υπεύθυνος ιατρικής εργασίας της ACRM σας έδωσε μια ιδέα, σας προειδέασε για το κάποιες παρεμβάσεις που έχουμε κάνει εμείς σαν εταιρεία. Ξεκινήσουμε με τον ορισμό του στρες για να δούμε τι σημαίνει και πώς ορίζεται στο δικό μας επιστημονικό πεδίο. Υπάρχουν πολλοί ορισμοί, αλλά ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ασφάλειας και Υγείας, για το στρες έχει ένα πολύ λιτό ορισμό, είναι το άγχος που οφείλεται στην εργασία, δηλαδή το εργασιακό άγχος. Παρ' όλα αυτά, εγώ προσωπικά πιστεύω και βρήκα ένα πιο πετυχημένο ορισμό, κατά τη γνώμη μου, ειδικά αυτή την εποχή πιστεύω ότι το ασπάζονται περίπου 11 εκατομμύρια Έλληνες, και λέει ότι στρες στην πραγματικότητα είναι το συναίσθημα που πηγάζει από το γεγονός ότι δεν μπορείς να σπάσεις το ξύλο κάποιον που το αξίζει μέχρι της απελπισίας. Άρα λοιπόν, αν θέλετε να δείτε κάποιον και δεν μπορείτε, αυτόματα στρεσάρεστε. Το ανώτατο όριο άγχους, δηλαδή για να κάνουμε ένα benchmarking, ας πούμε έτσι, νομίζω ότι μητέρες υπάρχουν μεταξύ μας, είναι αυτό της μητέρας. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο διάγραμμα που λέει τι σκέφτεται κάθε μάνα όταν δεν απαντά το παιδί στο τηλέφωνο. Πάνω από 50% σκέφτεται ότι το παιδί έχει πεθάνει, λίγο κάτω από 50% ότι πεθαίνει και φυσικά δεν της περνάει καν από το μυαλό ότι μπορεί το παιδί να μην άκουσε το κινητό τηλέφωνο ή εν πάση περιπτώσει μπορεί να πέσει μπαταρία, παιδί μου, εντάξει, να μην πιάνει το σήμα κλπ. Okay. Αυτά για να ευθυμίσουμε λίγο. Στην πραγματικότητα τα πράγματα δεν είναι τόσο αισιόδοξα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είπε και ο κ. Θανασιάς, και μάλιστα υπάρχει μια συγκεκριμένη μελέτη, τη βλέπετε είναι σχετικά πρόσφατη και θα δούμε, δημοσιεύτηκε το 2009, στην οποία δείχνει ούτε λίγο ούτε πολύ αυτά που ανέπτυξε ο γιατρός. Δηλαδή, ρωτήθηκαν οι εργαζόμενοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 15 αφορά αυτό, ποιες είναι οι αιτίες για τις οποίες αισθάνονται άγχος στην εργασία τους. Και βλέπουμε εδώ μία λίστα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Αναγκαστικές υπερορίες, ανοργάνωστη εργασία, φόρτος εργασίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η έλλειψη επιλογής ή ελέγχου της μεθόδου εργασίας. Δηλαδή, όλα αυτά τα συστήματα που άρχισαν να βάζουν οι εταιρείες τα τελευταία 15-20 χρόνια φαίνεται ότι δημιούργησαν ένα πρόβλημα στον άνθρωπο ότι όταν υπακούει στις διαδικασίες δεν έχει έλεγχο το δικό του μεθόδου εργασίας. Δεν έχει επιλογές δηλαδή. Ότι πρέπει να κάνει κάποια πράγματα φορσέ, κατά ανάγκη. Αυτό λοιπόν του δημιουργεί ένα άγχος. Επίσης, πολύ σπουδαίο είναι η ανεπαρκής ισορροπία που το βιώνουμε όλοι νομίζω στις εταιρείες μεταξύ εργασιακού και προσωπικού βίου. Μάλιστα, μόλις χθες ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός για την Ασφάλεια και Υγεία εξέδωσε και ένα σχετικό bulletin με ακριβώς αυτό το θέμα. Στην Ελλάδα υπήρχε μια παρεξήγηση, πιστεύω. Νομίζαμε, και έτσι μας έλεγαν πάρα πολλά χρόνια, ότι είμαστε οι πιο αισιόδοξοι πριν την κρίση. Ότι είμαστε οι πιο αισιόδοξοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Βλέπετε μια έρευνα η οποία δημοσιεύτηκε από το Risk Observatory Report, που βλέπετε ότι ο Έλληνας, τουλάχιστον ο Έλληνας εργαζόμενος, και σας το τόνισα εδώ ιδιαιτέρως, είναι ο πιο αγχωμένος από όλες τις χώρες, από όλους τους εργαζομένους της χώρας στην Ευρώπη των 27. Και αυτή η έρευνα δεν έγινε, μπορεί να δημοσιεύτηκε το 2009, αλλά η έρευνα αυτή καταγράφει αποτέλεσμα το 2005. Και το 2005 ήταν μια καλή χρονιά, όπως και το 2004 για την Ελλάδα. Έτσι. Πήρε το Euro, είχαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Παρ' όλα αυτά υπήρχε ανάπτυξη, τουλάχιστον θεωρητικά. Παρ' όλα αυτά βλέπετε ότι ο Έλληνας εργαζόμενος, μακράν των υπολείπων, ήταν ο πιο αγχωμένος Ευρωπαίος. Κάτι το οποίο δεν λέχθη ποτέ βέβαια. Επίσης, στο ίδιο report βλέπετε ότι αυτή η κολόνια κρατάει χρόνια. Δηλαδή ότι είναι ένα διαρκές φαινόμενο αυτό. Ο Έλληνας ήταν σταθερά αγχωμένος από το 1995 και κάθε πενταετία που γίνονται αυτές οι έρευνες έδειξαν ότι ο Έλληνας παρέμενε ο πιο αγχωμένος εργαζόμενος στην Ευρώπη. Αυτό βέβαια στην Ευρώπη των 15. Αν λάβουμε υπόψη μας τώρα το γεγονός
ότι τα τελευταία 2 χρόνια βρισκόμαστε σε μια πολύ δυσάρεστη κατάσταση, είναι να αναρωτιέται κανείς πραγματικά αυτά τα ποσοστά που θα φτάσουν. Πού θα φτάσει αφού αυτή η μελέτη, η οποία θέλει κάποια χρόνια επεξεργασίας, που βλέπετε είναι μελέτη δεδομένων του 2005, αναρωτιέμαι η αντίστοιχη μελέτη του 2010, η οποία θα δημοσιευθεί φέτος του χρόνου, τι ποσοστά θα δείξει. Εδώ λοιπόν έχουμε μια ανεπίσημη αίσθηση ότι αυτό το ποσοστό έχει φτάσει κοντά στο 80 με 90%. Εντάξει. Πόσο δε μάλλον το 2020, οπότε υποτίθεται ότι μέχρι τότε το χρέος θα είναι πολύ υψηλά και ο Έλληνας εργαζόμενος θα αισθάνεται ακριβώς την ίδια πίεση. Προοπτική. Εάν δούμε άλλο ένα διάγραμμα, γιατί το σπουδαίο εδώ βέβαια καταλαβαίνετε δεν είναι οι στατιστικές, είναι η ερμηνεία των στατιστικών. Εάν δούμε τα προσωρινής εργασίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2015, όπου αν θυμάστε ξέρουμε εδώ και χρόνια ότι η Ισπανία είχε πρόβλημα ανεργίας, άρα λοιπόν αρκετοί Ισπανοί ήταν σε προσωρινή εργασία. Και η Ελλάδα, κοιτάξτε, ήταν χαμηλή. Μάλιστα, επειδή το μέτρησα, στην Ευρώπη το 2015 η Ελλάδα ήταν 7η. Δεν είχε δηλαδή τόσο μεγάλα ποσοστά ανεργίας. Σκεφτείτε λοιπόν τώρα που έχουμε τα ίδια ποσοστά με την Ισπανία και πιθανότατα ψηλότερα ποσοστά προσωρινής εργασίας, σκεφτείτε ότι αυτή η τάση σχεδόν δεν αναστρέφεται. Δηλαδή, 2012-2015, όπου υποθέτουν οι ειδικοί ότι μέχρι τότε θα έχουμε υψηλά ποσοστά ανεργίας, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει και γιατριά δηλαδή. Η τάση δεν είναι πάρα πολύ θετική. Στην πραγματικότητα λοιπόν υπάρχει ένας νέος ορισμός, το crisis stress, το άγχος όχι που οφείλεται στην εργασία, αλλά ουσιαστικά διακατεχόμαστε τώρα από το άγχος που οφείλεται στη μη εργασία, έτσι, στην ανεργία. Για να δούμε ορισμένα πράγματα για το τεχνικό ασφαλείας. Καταρχήν, πρέπει να πούμε ότι τα πράγματα δεν είναι καλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση από πλευράς ερευνητικής. Δηλαδή, καταρχήν δεν υπάρχει έρευνα. Και δεν υπάρχει και εξειδικευμένο νομικό πλαίσιο. Το μόνο που υπάρχει είναι αυτό που βλέπετε εδώ, ένα κείμενο κοινωνικού διαλόγου, στην πραγματικότητα τίποτα δηλαδή. Κάποιοι φορείς, συνδικαλιστικοί και άλλοι, υπουργεία, έβγαλαν κάποιο κείμενο το οποίο φυσικά δεν είναι δεσμευτικό και φυσικά δεν πέρασε ποτέ στην νομοθεσία. Υπάρχουν κάποιες έρευνες οι οποίες έχουν γίνει προπενταετίας, δηλαδή αφορούν και το 2009-2008, μόνο στις βιομηχανικές χώρες, τη Γερμανία, Γαλλία, Ισπανία, οι οποίες δεν προσφέρουν τίποτα. Εγώ διάβασα μερικές από αυτές, δεν προσφέρουν ορισμένα πράγματα, πολλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς δεν υπάρχει ούτε καν υποδομή. Δηλαδή δεν έχουν συμφωνήσει στην Ευρώπη, ας πούμε ότι ξεκινούσαμε τώρα κάποιες έρευνες, δεν έχουν συμφωνήσει τα κράτη στην Ευρώπη δείκτες μέτρησης συνδεδεμένους με ερευνητικές περιοχές. Δηλαδή ποιους δείκτες θα μετράμε ώστε να μπορούμε να εξάγουμε ασφαλή συμπεράσματα κατά πόσο αυτό που μετράμε είναι όντως στρες ή που είναι κάτι άλλο. Έτσι. Δυστυχώς δεν έχουν καθοριστεί δείκτες μέτρησης επιστημονικοί. Τώρα, στην Ελλάδα πρόσφατα ψηφίστηκε ένας κώδικας, μια αξιέπαινη προσπάθεια του Υπουργείου Εργασίας, όπου προσπάθησε να μαζέψει τα κύρια σημεία της νομοθεσίας ασφάλειας και υγείας που αφορά τις επιχειρήσεις. Εδώ σας παραθέτω κάποια άρθρα, όπου φαίνεται εμέσως ότι ο τεχνικός ασφαλείας, ο οποίος πηγαίνει σε επιχειρήσεις, πράγμα που κάνουμε εμείς σαν εταιρεία, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, πρέπει να φροντίζει να διαμορφώνει και να διευθετεί τις θέσεις και το περιβάλλον εργασίας. Σύμφωνα με αυτά που μας είπε και ο γιατρός, το περιβάλλον εργασίας έχει το στρες. Επίσης, ο τεχνικός ασφαλείας πρέπει να ερευνά τα ίδια των ατυχημάτων. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι όταν γίνονται έρευνες ατυχημάτων, σπάνια τόσο οι φορείς, αστυνομία, δικαστήρια κλπ., αλλά και εμείς ακόμα, ως Σύμβουλοι Ασφάλειας και Υγείας, σπάνια στην έρευνά μας εσωκλείουμε το στρες. Πάρα πολύ σπάνια. Τώρα, για τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας, ο τεχνικός ασφαλείας έχει και κάποιες υποχρεώσεις, όπως την αποτροπή του επαγγελματικού κινδύνου που συνεπάγεται η εργασία. Άρα, λοιπόν, μέσα στο επαγγελματικό κίνδυνο, ο τεχνικός ασφαλείας ουσιαστικά πρέπει να εσωκλήσει και το στρες. Στον ίδιο νόμο, αντίστοιχα, ο γιατρός εργασίας έχει λίγο πιο σαφείς υποχρεώσεις συνδεδεμένες με το στρες. Δηλαδή, ξέρουμε όλοι εδώ και χρόνια ο τεχνικός ασφαλείας και ο γιατρός εργασίας που πρέπει να συνεργάζονται. Αυτό δεν είναι πρόσφατη νομοθεσία, είναι νομοθεσία του 1985. Απλώς κωδικοποιήθηκε, δηλαδή μπήκε και στο συγκεντρωτικό νομοθέτημα. Όμως, εδώ υπάρχει μια σαφής αναφορά ότι ο γιατρός εργασίας
πρέπει να συμβουλεύει την επιχείρηση του εργοδότη σε θέματα φυσιολογίας και ψυχολογίας της εργασίας. Αυτό είναι σαφής η αναφορά. Όμως, το νομοθετικό πλαίσιο λέει ότι γιατρό εργασίας έχουν επιχειρήσεις οι οποίες έχουν πάνω από 50 εργαζόμενους. Πόσες είναι αυτές στην Ελλάδα? 5%. 3%. Αν λοιπόν το νομοθετικό πλαίσιο δεν βοηθάει τις επιχειρήσεις να επικεντρωθούν στο στρες. Συνεπώς, μία βελτίωση θα έπρεπε, γιατί να ξέρετε, κωδικοποίηση σημαίνει ότι αλλάζω και πράγματα στην νομοθεσία τα οποία δεν έχουν πάει πολύ καλά μέχρι σήμερα. Θα μπορούσε αυτή ακριβώς την αρμοδιότητα να την προσθέσει και στους τεχνικούς ασφαλείας. Η τεχνική ασφαλεία ορίζονται σε όλες τις επιχειρήσεις. Είναι υποχρεωτικό από τον νόμο. Τώρα, έχουμε δύο έρευνες. Επειδή μίλησε και ο γιατρός εργασίας για το εργασιακό άγχος και για τις έρευνες αυτές. Οι έρευνες αυτές είναι δύο σημαντικές. Πάλι από το Risk Observatory Report του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Ασφάλειας και Υγείας, απομονώνω το γεγονός ότι οι εργαζόμενοι με υψηλό δείκτη εργασιακού άγχους έχουν ευκολότερα μυοσκελετικά προβλήματα. Αυτό το έχουμε διαπιστώσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μέχρι πρόσφατα μπορεί να πιστεύαμε ότι μυοσκελετικά προβλήματα, υπόνοιση στο ζωναφιένα για παράδειγμα, ότι οφείλονται στην κακή στάση. Τελικά μπορεί να μην είναι στην κακή στάση, μπορεί να είναι και στο άγχος. Κάτι που και εγώ προσωπικά το βιώνω πολύ συχνά. Πολύ πρόσφατα, επειδή σαν εταιρεία είμαστε γραμμένοι σε κάποια ηλεκτρονικά επιστημονικά περιοδικά, μου κοινοποιήθηκε, όταν λέω πρόσφατα, αυτό είναι κάτω από μια εβδομάδα, 10 μέρες, μία έρευνα η οποία θα δημοσιευτεί στο Journal of Safety Research, το πιο αξιόλογο περιοδικό επιστημονικό με έρευνες ασφάλειας και υγείας, που λέει ότι η ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής ευθύνεται ή συμβάλλει τέλος πάντων στη μείωση των ατυχημάτων όταν είναι ισορροπημένη, όταν υπάρχει αυτή η ισορροπία, μέχρι και 38%, ενώ το θετικό εργασιακό κλίμα μπορεί να συμβάλλει στη μείωση των ατυχημάτων κατά 32%. Πολύ υψηλά ποσοστά. Και θέλω να σας πω, επειδή τα μεταπτυχιακό με μένα έγινε στις ΗΠΑ, θέλω να σας πω ότι όταν ένα πανεπιστήμιο των ΗΠΑ βγάζει μια τέτοια έρευνα και για να δημοσιευθεί, είναι σίγουρα αξιόπιστη. Εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία ότι αυτή είναι μια αξιόπιστη έρευνα. Μέτρα. Αυτή η έρευνα έδειξε λοιπόν ότι τα μέτρα αντιμετώπισης του εργασιακού άγχους που οφείλουν να λάβουν οι εργοδότες, φυσικά αυτή είναι συμβουλευτική έρευνα, είναι η υποστήριξη της διοίκησης, επάρκεια πόρων, χρήματα δηλαδή, και ανθρωπόρες, δυνατότητα εξέλιξης των εργαζομένων, συμμετοχή στις αποφάσεις, ένα κλίμα ασφάλειας εργασίας, οργανωτική αποτελεσματικότητα, να τελειώνουν οι δουλειές δηλαδή, να μένουν στη μέση και να προχωράει η εταιρεία, και αρμονικές εργασιακές σχέσεις, ενώ για μια ακόμα φορά εμφανίζεται αυτό που λέγαμε και στην Ευρώπη, ισορροπία εργασιακού και προσωπικού βίου. Εδώ έχουμε χάσει λίγο την μπάλα. Υπάρχουν δύο διαθέσιμες προσεγγίσεις και οι δύο, όπως βλέπετε, πάρα πολύ πρόσφατες. Η μία είναι ένα διαχειριστικό πρότυπο, κάτι σαν ISO δηλαδή, το οποίο εκδόθηκε, αυτό το βλέπετε πολύ μικρό, είναι το σήμα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Ασφάλεια και Υγεία, της EUOSA δηλαδή, και από το Βρετανικό Ινστιτούτο Προτύπων, το BSI, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Νότιχαμ, το οποίο εξειδικεύεται στα θέματα εργονομίας και ψυχοκοινωνικών κινδύνων. Υπάρχει λοιπόν αυτό το πρότυπο, το οποίο εμείς σαν εταιρεία το προμηθευτήκαμε και οφείλω να σας πω δεν διαφέρει τίποτα από τα άλλα πρότυπα. Στηρίζεται στο κύκλο του Deming, στον τροχό του Deming, δηλαδή στην αρχή του Plan Do Check Act. Δεν έχει να προσθέσει τίποτα, απλώς σου λέει ότι πρέπει να στήσεις ένα σύστημα για να διαχειρίζεσαι το εργασιακό άγχος. Αυτό είναι το σημαντικό αυτής της προσθήκης. Σου λέει: μπορεί να έχεις ένα σύστημα ποιότητας, ένα σύστημα ασφάλειας και υγείας, αλλά ειδικά το εργασιακό άγχος πρέπει να το αντιμετωπίσεις ξεχωριστά. Είναι περισσότερο ανθρώπινο και λιγότερο τεχνικό. Στην Μεγάλη Βρετανία πρέπει να ξέρετε ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα άγχους. Υπολογίζεται ότι 10 εκατομμύρια ανθρωποημέρες χάνονται κάθε χρόνο, απουσιασμός δηλαδή που έλεγε ο γιατρός, λόγω εργασιακού άγχους. Η Βρετανία έχει βγάλει αυτό ακριβώς την οδηγία, θα λέγαμε. Οι Βρετανοί δεν αρέσκονται στην νομοθεσία, βγάζουν οδηγίες οι οποίες είναι προαιρετικές, αρκεί να μην έχεις κάποιο ατύχημα ή κάποιο συμβάν, γιατί τότε η δικαιοσύνη αυτό το θεωρεί νομοθεσία. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, αυτό το οποίο κατεβαίνει εύκολα από το διαδίκτυο σε μορφή PDF και είναι και ελεύθερο, δεν πληρώνεις δηλαδή γι' αυτό, έχει μια αντίστοιχη προσέγγιση για να μπορέσεις εσύ να αντιμετωπίσεις στην πηγή, στις αιτίες δηλαδή, το στρες, το εργασιακό άγχος στην εργασία.
Αν δούμε τη μεθοδολογία προσέγγισης, δηλαδή τι προτείνουν, θα δείτε πολλές ομοιότητες με την αμερικάνικη προσέγγιση. Έτσι, με την προσέγγιση των ΗΠΑ. Δέσμευση της ανώτατης διοίκησης, καθολική συμμετοχή των εργαζομένων στα δρόμενα της εταιρείας, προληπτικά προγράμματα, ανάπτυξη στρατηγικής, εκτίμηση επικινδυνότητας, που εμείς ως σύμβουλοι είμαστε υποχρεωμένοι να αναπτύσσουμε. Άρα λοιπόν το στρες πρέπει να μπει στην εκτίμηση επικινδυνότητας. Και το πιο σημαντικό για μας που είμαστε μεσόγειοι είναι η προσωπική προσέγγιση. Δηλαδή, ωραία όλα τα συστήματα, αλλά πρέπει να υπάρχει και μια προσωπική προσέγγιση. Δηλαδή, η διοίκηση πρέπει να έχει μια πιο προσωπική προσέγγιση με τους εργαζόμενους, τουλάχιστον σε αυτόν τον τομέα. Ο ρόλος λοιπόν του τεχνικού ασφαλείας είναι σε αυτόν τον τομέα πρέπει να εντάξει τους ψυχοκοινωνικούς κινδύνους, άρα λοιπόν και το στρες, στην εκτίμηση επικινδυνότητας, στη μελέτη. Άρα λοιπόν όλες οι εταιρείες πρέπει να αναθεωρήσουν τις εκτιμήσεις επικινδυνότητας και να εισάγουν μέσα το εργασιακό άγχος σαν παράμετρο ατυχήματος και στις ελέγχους των θέσεων εργασίας. Δηλαδή να συζητούν με τους εργαζομένους όταν θα κάνουν τις επιθεωρήσεις τους για το στρες και τους παράγοντες αυτούς που προκαλούν το στρες στους χώρους εργασίας. Και βέβαια, καλό θα ήταν για λόγους πρόληψης των ατυχημάτων, για λόγους αναγνώρισης των αιτιών, να συνδεθούν αυτοί οι κίνδυνοι με τη συμπεριφορά των εργαζομένων και με τα ατυχήματα. Τώρα, έχοντας αυτά τα δεδομένα, πρέπει ο τεχνικός ασφαλείας, όπως γνωρίζετε, οι περισσότεροι από εσάς, να προτείνει λύσεις. Αυτές οι λύσεις, οι οποίες πρέπει να καταγράφονται, θυμίζω, πρέπει να προτείνονται και μπορεί να τις λάβει, μπορεί να λάβει δηλαδή κάποια συμβουλή ο ίδιος ο τεχνικός από τα δύο πρότυπα που είδαμε προηγουμένως. Εδώ βλέπετε πως εμείς σαν εταιρεία έχουμε ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια αντιμετωπίσει αυτό το κομμάτι στις δικές μας μελέτες. Ίσως όχι τόσο λεπτομεριακά όσο θα έπρεπε, αλλά εν πάση περιπτώσει το έχουμε εισάγει στις εκτιμήσεις ήδη, γι' αυτό και βλέπετε εδώ 17-18. Είναι οι πηγές κινδύνου 17-18, οργάνωση του χώρου εργασίας και το είδος εργασίας. Βλέπετε ότι αυτές οι παράμετροι είναι που λαμβάνουν υπόψη οι δικοί μας σύμβουλοι όταν εκτελούν εκτιμήσεις επικινδυνότητας σε εταιρείες. Τώρα, θα σας παραθέσω κάποια στοιχεία, επειδή ασχολούμαι με την ασφάλεια 25 χρόνια, έχω συζητήσει με πάρα πολλούς εργαζόμενους, σε πάρα πολλές επιχειρήσεις, συμπεριλαμβανομένης και της δικής μας επιχείρησης. Το μόνο κακό είναι ότι δεν είχα αντιληφθεί από την αρχή πόσο σημαντικά ήταν όλα αυτά τα οποία άκουγα όλα αυτά τα χρόνια, ώστε να μπορέσω να τα καταγράψω και αυτά τα στοιχεία να μπορούσα να τα έχω ήδη κάνει μία μελέτη ή έστω μερικά papers, μερικές δημοσιεύσεις. Εδώ λοιπόν σας παραθέτω τη δική μου εμπειρία από τις συζητήσεις με εργαζομένους των εταιριών, όλων των επιπέδων. Γιατί ο τεχνικός ασφαλείας συζητάει με όλα τα επίπεδα, δηλαδή από τους διευθυντές μέχρι το τελευταίο εργαζόμενο κάτω, δεν ξέρω πώς θέλετε να χαρακτηρίσετε τη θέση εργασίας, θέλετε να πείτε την καθαρίστρια, θέλετε να πείτε τον εργάτη παραγωγής, δεν έχει καμία σημασία. Φυσικά για να ταξινομήσω τις σκέψεις μου, έπρεπε να συμβουλευτώ κάποιο ερωτηματολόγιο, έτσι, γιατί είχα σκόρπιες σκέψεις. Συμβουλεύτηκα το ερωτηματολόγιο των 79 σημείων της ΝΙΟΣ, ένα πολύ ωραίο ερωτηματολόγιο, και σκεφτόμουν διαβάζοντας τις ερωτήσεις, αυτά τις 79 ερωτήσεις, αν σε αυτές είχα ακούσει σχόλια ή απαντήσεις, εάν οι εργαζόμενοι δηλαδή μου σχολίαζαν τις ερωτήσεις των 79 σημείων αυτού του ερωτηματολογίου. Νομίζω είναι ένα πολύ καλό ερωτηματολόγιο να χρησιμοποιήσουν οι εταιρείες, αφού βέβαια το ξεσκαρτάρουν, το περιορίσουν, γιατί 79 ερωτήσεις είναι πάρα πολλές και είναι πολύ κουραστικό. Είναι ένα ερωτηματολόγιο δηλαδή, το οποίο προς το τέλος θα δημιουργήσει άγχος περισσότερο. Λοιπόν, ανοργάνωτη εργασία. Παράπονα των εργαζομένων των Ελλήνων. Έτσι. Η εργασία τους είναι ανοργάνωτη. Και τι σημαίνει αυτό? Πολυδιάσπαση και ασάφεια καθηκόντων. Κάτι το οποίο οι επιχειρήσεις σε πολλά χρόνια το κάνουν επίτηδες. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις δεν είχαν καθηκοντολόγια και δεν έχουν καθηκοντολόγια γιατί θέλουν να μπορούν να αναθέτουν στους εργαζόμενους κι άλλα καθήκοντα. Όπως ακριβώς κάνανε και σε μένα όταν πρωτοέπιασα δουλειά, με τη δικαιολογία βέβαια της ανάπτυξης, τα πλαίσια της ανάπτυξης σου στη διεθνή εταιρεία. Πάρε και αυτό, πάρε και εκείνο, πάρε και το άλλο, πάρε και το τέταρτο, το πέμπτο, έτσι. Ασάφεια στόχων. Πάρε, αλλά μην το κάνεις ποτέ. Ή μέχρι πότε πρέπει να το κάνεις, έτσι. Σύγχυση προτεραιοτήτων. Αυτό δυστυχώς το κάνουμε και εμείς σαν επιχείρηση, η ACRM. Δηλαδή, εκεί που κι εγώ ίδιος, εκεί που κάποιος λειτουργεί και δουλεύει και κάνει κάτι και μάλιστα εμείς σαν εταιρεία, επειδή είμαστε και μελετητικοί, χρειάζεται μια συγκέντρωση, έρχεται από πάνω το αφεντικό και σου λέει
μισό λεπτάκι, μήπως μπορείς να κάνεις αυτό, τελείως το θέμα. Δεν είναι μισό λεπτό, γιατί όταν είναι μισή ώρα να διακόψει την εργασία του και να επανέλθει, θέλει πάρα πολύ χρόνο. Αυτό στρεσάρει και εκνευρίζει τον κόσμο. Έλλειψη συστήματος, δεν είχαμε ποτέ σύστημα. Πίεση χρόνου, σαφώς, ανεπάρκεια ανθρώπινων πόρων, να κάνουμε όσο δυνατόν περισσότερα με όσο το δυνατόν λιγότερους και ο φόρτος εργασίας. Επίσης, κακές σχέσεις με συναδέλφους και προϊσταμένους. Υπάρχουν εταιρείες στις οποίες είναι τόσο πολύ μεγάλη κόντρα που πραγματικά τους ανθρώπους τους φοβίζει. Εδώ σας έχω κάτι το οποίο δυστυχώς δεν φαίνεται. Αυτός είναι ο Dr. House. Και αυτός είναι ο προϊστάμενός του και του λέει You are late και λέει ο House You are fat. Εντάξει, είναι ακριβώς αυτό, δείχνει την ένταση που μπορεί να επικρατήσει μεταξύ του εργαζόμενου και του προϊστάμενου. Προσωπικά προβλήματα. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο γιατί έχουμε συνηθίσει να λέμε να μην κουβαλάμε τη δουλειά σπίτι. Αρκετές φορές όμως συμβαίνει και το ακριβώς αντίθετο. Κουβαλάμε τα προβλήματα μας στην εργασία και αυτό σε ένα περιβάλλον ήδη αγχωτικό επιτείνει, είναι αυτό που έλεγε ο γιατρός. Είναι ένας καθρέφτης. Δηλαδή υπάρχει μια συνεχής αντανάκλαση και μεγέθυνση. Κουβαλάς τα προβλήματα της δουλειάς στην εργασία, παίρνεις κάποια προβλήματα, ξαναπηγαίνεις σπίτι, παίρνεις και άλλα προβλήματα από εκεί, τα φέρνεις πίσω στην εργασία, το πρόβλημα μεγεθύνεται συνεχώς. Και βέβαια η ανασφάλεια του χαρακτήρα, κάτι το οποίο είναι πολύ προσωπικό. Διοικητικοί μέθοδοι, αν υπάρχουν. Αυτό νομίζω θα σας θυμίσει πάρα πολύ και την ελληνική κυβέρνηση, αλλά όλες οι κυβερνήσεις δηλαδή, έλλειψη αξιοκρατίας, μεροληψία, μυστικοπάθεια, ιδιοτέλεια και ασυνέπεια. Αλλά οι κυβερνήσεις δεν ενδιαφέρουν από τις εταιρείες και τις τρόφες. Κάτι το οποίο διαπίστωσα προσωπικά όταν άρχισα να ασχολούμαι με την κουλτούρα της ασφάλειας, ήταν ότι η κουλτούρα δεν μπορούσε να μεταδοθεί γιατί υπήρχε ένα χάσμα, πραγματικό χάσμα, τεράστια απόσταση δηλαδή, μεταξύ των εταιρικών στόχων και των προσωπικών στόχων. Εάν δεν ασπάζεται κάποιους στόχους της εταιρείας και εάν δεν πιστεύει ότι μέσω από τους στόχους της εταιρείας μπορεί να πετύχει τους προσωπικούς στόχους, δεν υπάρχει καμία περίπτωση η εταιρεία αυτή να προχωρήσει. Ο ίδιος αισθάνεται ότι είναι προσωπικά εγκλωβισμένος και φυσικά καταλαβαίνετε ότι αυτό δημιουργεί μεγάλο άγχος. Περιραίωση ατμόσφαιρα ή αν θέλετε εργονομία. Εντάξει. Έλλειψη εναλλακτικών ευκαιριών και προοπτικής για το προσωπικό, το career path το λεγόμενο. Η μείωση της αμοιβής, ένα φαινόμενο πολύ συχνό βέβαια τα τελευταία 2 χρόνια στην ελληνική επικράτεια. Επιδείνωση της κατάστασης τα 3 τελευταία, όπως βλέπετε, έχουν μια συνέπεια ίδια, την ταύτιση. Θα σας πω τι εννοώ. Αυτό που βρήκα πολλές φορές, ακόμα και τώρα που οι εργαζόμενοι στα σεμινάρια μου που έρχονται εργαζόμενοι και με τους οποίους συζητούμε, αρκετοί από αυτούς δεν έχουν ουσιαστικό πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά, επειδή στο κλειστό τους κύκλο ή στον όχι τόσο κλειστό η κατάσταση δεν είναι καλή, επειδή μες στο σπίτι τους ακούνε την τηλεόραση από το πρωί μέχρι το βράδυ στο ραδιόφωνο, υπάρχει μια αρνητική ειδησιογραφία και υπάρχει μια έντονη θυμολογία. Άκουσα, είδα, έπιασα, έκανα στο ίντερνετ διάφορα email. Έτσι δεν είναι, σκοτώστε τους, φάχτε τους, θα μας τσακίσουνε, εντάξει, δεν θα μείνει τίποτα. Όλα αυτά δημιουργούν μια ταύτιση με αυτή την κατάσταση. Και ακόμα και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν θα έπρεπε να έχουν τόσο πολύ άγχος, τελικά διακατέχονται από αυτό το άγχος. Αιτίες. Πώς φτάσαμε ως εδώ. Για μένα, σας δίνω μια φιλοσοφική απάντηση. Νομίζω ότι αυτή η σύγχυση, γιατί το στρες προκαλεί μια σύγχυση με την γνώμη μου, υπάρχει μια ανισορροπία και νομίζω ότι τα έχουμε μπλέξει εντελώς. Έχουμε μπλέξει καταρχήν τις έννοιες ευμάρειας και ευημερίας. Θεωρούσαμε όλοι ότι η ευημερία, ενώ θα έπρεπε να θεωρούμε ότι η ευημερία μας οδηγεί στην ευμάρεια, αντίθετα, αυτό που πιστεύουμε τώρα, έτσι μας έχουν κάνει τουλάχιστον, είναι ότι η ευμάρεια οδηγεί στην ευημερία. Δηλαδή το να έχεις πολλά υλικά αγαθά, σε κάνει και αισθάνεσαι καλά. Έτσι. Άρα λοιπόν, χάσαμε τα υλικά αγαθά. Δεν μπορούμε να πάρουμε μεγαλύτερο αυτοκίνητο. Δεν μπορούμε να πάρουμε καινούργιο κινητό. Δεν μπορούμε να έχουμε iPad. Αυτό μας δημιουργεί άγχος. Δεν μας ενδιαφέρει αν έχουμε φίλους, αρκεί να έχουμε friends στο Facebook. Ενώ είναι γνωστοί. Η οπτική του κόσμου σχετίζεται με τη διαγώνιο της τηλεόρασης. 50 ετζών, μεγαλύτερη οπτική του κόσμου. Το βάθος του κόσμου είναι αν έχουμε τρισδιάστατη τηλεόραση, είναι το καινούργιο. Εντάξει. Άρα λοιπόν διανύουμε περισσότερο μια κρίση αξιών κατά τη γνώμη μου και όχι οικονομική. Δεν θέλω να σας απασχολήσω με αυτό, απλώς να γνωρίζετε ότι
Αυτή είναι μια πυραμίδα η οποία καταδεικνύει την ιεραρχία των αναγκών σου. Λέει ότι ο άνθρωπος αναπτύσσεται βάσει των αναγκών του. Όταν ικανοποιεί τις ανάγκες, ανεβαίνει σε ένα υψηλότερο επίπεδο ανάπτυξης της προσωπικότητάς του. Αλλά πρώτα φυσικά πρέπει να διασφαλίσει την επιβίωσή του, τις φυσικές του ανάγκες, μετά τις ασφάλειες και μετά τις ψυχολογικές του που είναι συναναστροφή, αναγνώριση, καταξίωση. Και εδώ υπάρχει μια επεξήγηση, θα πω σε λεπτομέρειες. Αυτό οδηγεί τον άνθρωπο στην επίγνωση των αξιών. Εντάξει, ο Μάσλο είπε αυτά που είπε στις αρχές του 20ου αιώνα, δεν έχει καμία σημασία, οι αρχαίοι Έλληνες το είχαν πει πολύ πιο πριν. Εκεί που καταλήξαμε και καταλήγουμε όλοι είναι ότι για να εξασφαλίσουμε την εσωτερική αρμονία, η οποία καταπολεμά και το στρες, πρέπει να απτυχθούμε με οδηγό τις αξίες. Αυτό είναι που συμβαίνει σήμερα, κατά τη γνώμη μου. Ψυχολογικά, για να είμαστε καλά, θέλουμε λεφτά. Τίποτα άλλο. Αυτό βέβαια σημαίνει απόρριψη των αξιών, δεν υπάρχουν οι αξίες από εδώ και πάνω. Τίποτα. Και βέβαια, αυτό μας οδηγεί να πιστεύουμε ότι η ανάπτυξη η προσωπική μας σχετίζεται με το χρήμα ή τις ηλικές αξίες. Εντάξει. Φοράς το κροκοδιλάκι. Είσαι σούπερ. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, επιπτώσεις. Οι επιπτώσεις είναι, καταρχήν, το είπε και ο ιατρός, οργή και αγανάκτηση στους εργασιακούς χώρους. Εντάξει. Και επιπλέον, αμφισβήτηση των πάντων. Κάτι που ζούμε τώρα εμείς σαν Έλληνες. Αν προσθέσετε σε αυτή την κρίση, δηλαδή την άδεια τσέπη, το αποτέλεσμα ποιο είναι? Μια ανασφάλεια και βέβαια στρες. Ένα άλλο φαινόμενο το οποίο το έχουμε ζήσει όλοι αυτή την εποχή είναι η γενικευμένη αμφισβήτηση όλων των αξιών και όλων των θεσμών που υπάρχουν για να υποστηρίζουν αυτές τις αξίες. Της πολιτείας, της κοινωνίας. Αυτό το οποίο δεν είναι δημοφιλές στα μέσα μαζικής επικοινωνίας, αλλά μας αφορά περισσότερο όλους εμάς που είμαστε εδώ, είναι η αμφισβήτηση των αξιών των εταιρικών. Δηλαδή, οι εταιρείες αυτή τη στιγμή δεν καταραίουν μόνο οικονομικά, καταραίουν γιατί δεν υπάρχει πια εσωτερική συνοχή. Αυτό δεν φτάνει ποτέ στα μίδια, στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Από την άλλη όμως, τα μέσα μαζικής επικοινωνίας όλο και περισσότερο λένε ότι ανάπτυξη ίσον επενδύσεις, ίσον δηλαδή τι? Εταιρείες. Φέρτε εταιρείες να επενδύσουν, να προσλάβουν, να δώσουν λεφτά. Μα κάτω από αυτό το κλίμα δεν μπορείς. Δεν μπορείς ούτε να επενδύσεις, αλλά ακόμα και να επενδύσεις, η επένδυση δεν θα αποδώσει. Κατά σύμπτωση, διαβάζοντας της Microsoft, το New World of Work, που είναι υποτίθεται μια νέα μέθοδος της Microsoft, η οποία εξασφαλίζει χαμηλά ποσά στρες και αυξημένη παραγωγικότητα και αποδοτικότητα, διάβασα κάτι το οποίο εγώ τουλάχιστον που έχω δουλέψει στις πολυεθνικές το έχω ζήσει χρόνια, γιατί το έλεγαν οι πολυεθνικές χρόνια. Και όλες οι εταιρείες, ελληνικές και ξένες πολυεθνικές, ότι το κεφάλαιό μας είναι ανθρώπινο κεφάλαιο. Βέβαια, άλλο τι γινόταν στην πράξη. Τουλάχιστον αυτό το έλεγαν. Άρα λοιπόν, το κεφάλαιο είναι οι άνθρωποι. Μάλιστα, εμείς τώρα που ασχολούμαστε με την ασφάλεια, με την προστασία δηλαδή της σωματικής, της ψυχοσωματικής καλύτερα, ακεραιότητας του ανθρώπου, το συνδέσαμε αυτό με την έννοια της ασφάλειας, του safety. Έτσι. Πολύ ωραία. Τι συνέβαινε σε εμάς? Πριν μερικά χρόνια, όταν υπήρχε ανάπτυξη, οι εταιρείες πηγαίνανε καλά, πουλούσαν προϊόντα, όλοι ήταν ευχαριστημένοι. Όταν πηγαίναμε στις εταιρείες, μας λέγανε: παιδιά, έχω πολλή δουλειά. Δεν έχω χρόνο για την ασφάλεια. Πολλή δουλειά. Τώρα πηγαίνουμε στις ίδιες εταιρείες που βρίσκονται στη ύφεση και λέει: παιδιά, δεν έχω δουλειά, δεν έχω λεφτά για την ασφάλεια. Εντάξει. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να του πιάσει από πουθενά. Βλέπετε λοιπόν ότι και οι εταιρείες, η φιλοσοφία της εταιρείας, των εταιρεών, έχει κάποιο πρόβλημα. Δεν να το κάνουμε δηλαδή. Οι εταιρείες έχουν CRM. Έχουν δηλαδή προγράμματα, έχουν αναπτύσσει προγράμματα, έχουν δώσει πολλά χρήματα για να εγκαταστήσουν προγράμματα διαχείρισης των πελατών. Και εγώ αναρωτιέμαι, είναι ή όχι ο εργαζόμενος με την ευρεία έννοια ένας πελάτης επιχείρησης? Γιατί να φροντίζουμε τον πελάτη και να αφήνουμε τον εργαζόμενο απ' έξω? Το δεύτερο, πού πήγαν όλα τα προγράμματα της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης? Εγώ δεν τα βλέπω πια, εξαφανιστήκαν. Και βέβαια, πώς μπορείς να βγεις με μια διαφήμιση που να λες ότι η τάδε εταιρεία φροντίζει την εταιρική κοινωνική ευθύνη φυτεύοντας λουλουδάκια και ποτίζοντας τα δεντράκια, όταν συγχρόνως απολύει το 50% των εργαζομένων, μειώνει μισθούς κλπ. Ή κλείνει. Άρα λοιπόν,
Μήπως η εταιρική κοινωνική ευθύνη πρέπει να επικεντρωθεί προς τους εργαζομένους, γιατί και εκείνοι είναι κοινωνικοί εταίροι της εταιρείας. Okay. Για μένα υπάρχει λύση και επικεντρώνεται σε αυτή την έννοια. Εμπιστοσύνη. Okay. Και η εμπιστοσύνη στα πλαίσια μιας επιχείρησης πρέπει να στηρίζεται σε τρεις πυλώνες, ένα τρίπτυχο. Εμπιστοσύνη στη στρατηγική της εταιρείας, εμπιστοσύνη στην οργάνωση της εταιρείας για να πετύχει τη στρατηγική και είπαμε, επειδή είμαστε μεσογειακοί, χρειάζεται απαραίτητα και προσωπική εμπιστοσύνη σε αυτούς που διαχειρίζονται τα συστήματα της εταιρείας για να πετύχουν τους στόχους της εταιρείας. Okay. Εμπιστοσύνη, για να είμαστε και πιο αναλυτικοί, σημαίνει ότι η στρατηγική της εταιρείας πρέπει να προσανατολιστεί στην επαναπροσδιορισμό φιλοσοφίας και αξιών, οργανωτικά να αναλάβουν αυτοί που πρέπει τις ευθύνες τους και να αποκατασταθούν οι ενδοεταιρικές σχέσεις, θα θυμίσει και λίγο την Ελλάδα νομίζω αυτό, και σε προσωπικό επίπεδο να έχουμε νέα αξιοπιστία και εμπιστοσύνη. Εμείς έχουμε κρίση και αξιοπιστίας. Τώρα, η δικιά μας προσέγγιση σαν εταιρεία. Περισσότεροι από εσάς αυτό δεν το γνωρίζετε. Το 2005, όταν ιδρύθηκε η ACRM, ιδρύθηκε επειδή οι μέτοχοι και οι ιδιοκτήτες διέγνωσαν προοπτικές ανάπτυξης. Μεγάλη λέξη αυτή, έτσι. Δεν ψάχνουμε όλοι τι σημαίνει. Προοπτικές ανάπτυξης. Για μας λοιπόν αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να προσλάβουμε περισσότερο προσωπικό. Αυτό θα σήμαινε βέβαια περισσότερη δουλειά. Περισσότερη δουλειά πάντα σημαίνει περισσότερο άγχος. Συγχρόνως όμως, την επόμενη διετία, η ACRM βίωσε τη δικιά της κρίση. Τα πράγματα δεν πήγαν καθόλου καλά. Υπήρχαν κάποια συμβάντα που απέτησαν ευνίδια και μαζική εκροή κεφαλαίων. Αμέσως μετά το 2007 άρχισε η οικοδομική κρίση και η ACRM, εκτός από συμβουλευτική ασφαλείας και υγείας, είναι και μια επιχείρηση κατασκευαστική. Και αυτό μας δημιούργησε επιπρόσθετο και περισσότερο άγχος. Έπρεπε λοιπόν να αποφασίσουμε αυτό που είπε ο γιατρός. Fight or flight. Δηλαδή, να προχωρήσουμε ή να την κάνουμε. Να τα κλείσουμε όλα. Ήμασταν και οι τρεις τρόικα. Ελεύθεροι επαγγελματίες. Θα έπρεπε να πάρουμε μια απόφαση. Εμείς πήραμε ένα ρίσκο. Κάθε απόφαση έχει ρίσκο έτσι κι αλλιώς. Και παρά τις αντικσότητες, είπαμε ότι θα συνεχίσουμε σε αυτή εδώ την επένδυση, δηλαδή ιδιότητα κτίρια για τη δημιουργία ενός αναγκαστικού περιβάλλοντος εργασίας. Αυτό, έτσι για να ξέρετε, ήταν μια επένδυση ύψους 50% του ετήσιου τζίρου της επιχείρησης. Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει επιχείρηση που έχει επενδύσει τόσο πολύ. Σε ποσοστό εννοώ. Εντάξει. Και οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ δεν ήμουν και πάρα πολύ υπέρ αυτής της επένδυσης. Παρ' όλα αυτά, με διέψευσε η συνέχεια. Είσοδος. Χαρακτηρίζει την εταιρεία, χαρακτηρίζει τις αρχές της εταιρείας. Λετή, λευκή, άνετη, δηλαδή δείχνει μια ανοιχτή εταιρεία. Εργασιακές θέσεις. Αυτό μου το έστειλε ο γιος μου, είναι ένα ανεκδοτάκι. Έπρεπε να σκεφτούμε πώς θα σχεδιάσουμε τις εργασιακές θέσεις. Υπάρχει ένα λεπτό λοιπόν που λέει: A bus station is the place where a bus stops. A train station is the place where a train stops. A workstation is the place where. Εμείς δεν θέλαμε λοιπόν να σταματήσουμε την εργασία, αλλά θέλαμε να δουλέψουμε εκεί. Άρα λοιπόν φτιάξαμε εργασιακές θέσεις ανοιχτές, λιτές, φωτεινές, για να δείξουμε μια φιλοσοφία της εταιρείας. Βέβαια, αυτές οι εργασιακές θέσεις έχουν και κάποια μειονεκτήματα τα οποία τα αναγνωρίζουμε. Και φυσικά δεν θέλει ο κύριος σε μένα, δεν θέλει καθόλου να το. Εδώ λοιπόν θα δούμε πώς αυτές οι εργασιακές θέσεις δεν είναι πάντα οι καλύτερες. Εντάξει. Εδώ αυτός ο κύριος βγάζει μια φωτοτυπία. Βγαίνει μαύρη, ξαναβγαίνει μαύρη. Αυτός είναι ο εκτυπωτής, αυτό είναι το φωτοαντιγραφικό, έχει σημασία. Ξαναδίνει εκτύπωση.
ξαναβγαίνει μαύρη η εκτύπωση, την ξαναπετάει και αποφασίζει ότι κάποιο πρόβλημα έχει ο εκτυπωτής, το οποίο πρέπει να το διευθετήσει. Ο εκτυπωτής βέβαια έχει το δικό του μυαλό, παρότι εμείς το νομίζουμε ότι είναι άψογος, και εκεί που το τοποθετεί, τον λούζει και σου λέει γιατί μπλέκεσαι. Αποφασίζει να πάρει λοιπόν πιο δραστικά μέτρα και πάει στο φωτοαντιγραφικό, και το έχει χάσει πλήρως, έτσι. Το έχει χάσει πλήρως. Εντάξει, φυσικά αυτή είναι μια παράλογη συμπεριφορά, έτσι. Νομίζω το καταλαβαίνουμε τελώς. Δεν μιλάει κανένας, έτσι. Ναι, δεν μιλάει κανένας γιατί, είδατε όμως πόσο αναστατώθηκαν οι υπόλοιπες εργασιακές θέσεις, έτσι. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, δεν είναι μόνο αυτό. Εδώ βλέπετε τις εργασιακές θέσεις των διευθυντών. Έχουν και αυτοί τα άγχη τους βέβαια. Όμως, όπως είπε και ο κύριος Θανασιάς, δεν υπάρχει. Υπάρχει μια επαφή. Φυσικά η επαφή αυτή μερικές φορές δεν είναι και η καλύτερη δυνατή. Νομίζω η Μαρίνα θα το καταλάβαινε πολύ αυτό. Η κοπέλα δεν έχει αίσθηση της ανοιχτής εργασιακής θέσης, έτσι δεν είναι? Και παίρνει μια πολύ ριζική, εντάξει, και καταλαβαίνει ότι πρέπει να λύσει το πρόβλημα στη ρίζα του, να την πλακώσει αυτή στο ξύλο γιατί δεν το έφταιγε τίποτα η τηλεφωνική συσκευή. Οκ, λοιπόν, ευτυχώς δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί, άρα είμαστε τυχεροί που δουλεύουμε στην ACRM. Λοιπόν, αίθουσα συνεδριάσεων, κοιτάξτε να πούμε κάτι. Θέλω να ξέρετε ότι μπορεί να βλέπετε ένα αρχιτεκτονικό αποτέλεσμα εδώ, όμως ήταν ένα αποτέλεσμα πραγματικής συνεργασίας μεταξύ των τριών, δηλαδή τα θέματα ασφάλειας και υγείας, φωτεινότητας κλπ. Λήφθηκαν υπόψη και μάλιστα είχαμε ψάξει αρκετά εμείς στην ACRM να δούμε πόσος χώρο πρέπει να έχει ο καθένας για να υπάρχει άνεση και γι' αυτό βλέπετε ότι ο χώρος εργασίας όπως φαίνεται εδώ είναι μάλλον άνετος, δεν υπάρχει σπατάλη. Εμείς προσπαθήσαμε να πούμε, να προσεγγίσουμε και να αναδείξουμε την αξία της εταιρείας μέσω της αξίας των ανθρώπων. Άρα, προβήκαμε σε κάποια αναπτυξιακή στρατηγική. Επενδύσαμε σε ένα φιλικό περιβάλλον. Εντάξει. Σκεφτείτε τώρα μια εταιρεία η οποία συμβουλεύει τις άλλες εταιρείες να έχουν καλό περιβάλλον, η ίδια να έχει ένα κακό περιβάλλον. Σκεφτείτε μια εταιρεία η οποία κατασκευάζει σπίτια, το δικό της κτίριο να μην ήταν σωστά κατασκευασμένο, έτσι. Άρα λοιπόν, δείχνει τη φιλοσοφία της εταιρείας. Ενημέρωση. Το δικό μας προσωπικό ανατρίμηνο ενημερώνεται για την πορεία της εταιρείας, ανεξάρτητα με το αν η Ελλάδα βρισκόταν σε αναπτυξιακή ή όχι πορεία. Και πρέπει να γνωρίσετε επίσης ότι αυτή η ενημέρωση συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Συμμετοχή. Οι εργαζόμενοι, όταν βρέθηκαν μπροστά στην πρόκληση της μείωσης του κόστους, συμμετείχαν με ομάδες εργασίες οι οποίες έριξαν το κόστος και έχουμε και νούμερο 10% των γενικών εξόδων, το οποίο αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Φυσικά κάποιος που ακούει αυτά μπορεί να πιστέψει ότι η ACRM δεν είναι τίποτα παραπάνω, δεν είναι εταιρεία, είναι μια κολεκτίβα όπου έχουμε ένα ποαουάου ινδιάνικο, κάθονται όλοι γύρω-γύρω και παίρνουν αποφάσεις. Εντάξει, δεν είναι έτσι. Η ACRM έχει επενδύσει σε ένα ISO 9000 από την καλύτερη εταιρεία, τη Lloyds, και βάσει αυτού του ISO κρίνει τις πράξεις όλων των εργαζομένων. Δεν θέλουμε να κρίνουμε, βεβαίως εμείς έχουμε τις προσωπικές μας συμπάθειες και αντιπάθειες, όμως θέλουμε οι κρίσεις να γίνονται με αντικειμενικότητα. Προσπαθούμε εμείς σαν διοίκηση να δίνουμε το παράδειγμα. Είναι γνωστό το δικό μου παρατσούκλι ως νυχτοφύλακας, αφού κλείνω το γραφείο εγώ, και προσπαθούμε του καθενός τα προσωπικά προβλήματα να είμαστε δίπλα του στο βαθμό που μπορούμε και θέλει ο ίδιος ο εργαζόμενος. Αυτό μάλιστα είναι μερικές φορές πολύ δύσκολο. Επίσης, η εταιρεία μας, παρά το γεγονός ότι θα μπορούσαμε πολύ εύκολα
να προβούμε σε διαφορετικές ενέργειες, επενδύουμε συνεχώς και μέσα σε αυτά και σε νέα προϊόντα. Αυτό είναι μια προσπάθεια της ΕΔΕ. Για μας, παρά το γεγονός ότι ουδέποτε έχουμε συμμετέχει σε τέτοιους διαγωνισμούς, εμείς τουλάχιστον πρεσβεύουμε την ουσία αυτής της επένδυσης. Εντάξει, γιατί το να επενδύσεις στους ανθρώπους σου σημαίνει κάνεις σωστά τη δουλειά σου. Τα αποτελέσματα. Οι εργαζόμενοι μας γνωρίζουν ότι το 2011 η εταιρεία επέτυχε τα καλύτερα αποτελέσματα της τελευταίας πενταετίας. Ο εμπορικός τομέας επέτυχε τα καλύτερα αποτελέσματα από τη σύστασή του το 2000. Η εταιρεία της Κύπρου, στην οποία επίσης δραστηριοποιήθηκε η εταιρεία, ένα από τα ανοίγματα που έκανε η εταιρεία εδώ και 10 χρόνια και όχι λόγω κρίσης, πέτυχε τα καλύτερα αποτελέσματα από το 2006 που συστάθηκε και συντηρεί 2 εργασιακές θέσεις στην Ελλάδα. Και έχουμε και μία αύξηση του μεριδίου της αγοράς της εταιρείας. Αυτό δημιουργεί μία ασφάλεια ή μία καλύτερη ασφάλεια. Δεν σημαίνει ότι είμαστε καλοί ή πάρα πολύ καλοί ή ότι δεν μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Εντάξει, εγώ προσωπικά λέω ότι θα μπορούσαμε να είμαστε πολύ καλύτεροι. Παρ' όλα αυτά η περιβαλλοντική ατμόσφαιρα μας επηρεάζει. Για το 2012 ανακοινώσαμε δύσκολα μέτρα, αλλά τουλάχιστον είχαμε ένα στόχο να μην πληγούν οι θέσεις εργασίας και οι αμοιβές. Ένα στόχος που προς το παρόν επιτυγχάνεται. Προς το παρόν. Οι οικονομικοί το λένε return on investment, εμείς το λέμε return on trust. Άρα λοιπόν το προσωπικό μας ανταποκρίνεται, το εργασιακό κλίμα είναι και οι σχέσεις είναι που διατηρούν τη συνοχή της εταιρείας και οι άνθρωποι μας έχουμε την εντύπωση ότι εργάζονται για τη δική τους εταιρεία. Τους έχουμε δώσει και ελευθερία δράσης άλλωστε. Ελέγχουν τη δικιά τους δουλειά. Όπως γνωρίζουν οι δικοί μας εργαζόμενοι, το πραγματικό αφεντικό είναι ο πελάτης. Είναι ικανοποιημένος ο πελάτης, έχουμε δουλειά, έχουν δουλειά. Υπάρχει εταιρεία. Και εσείς όμως σαν πελάτες, ξέρετε πολύ καλά ότι απέναντί σας δεν έχετε μια πρόσωπη εταιρεία, ούτε έχετε εμένα μπροστά ή τους μετόχους. Όταν είσαστε ικανοποιημένοι, είστε ικανοποιημένοι από τους ίδιους εργαζομένους. Υπάρχει ένα ρητό, και αυτό μπορούμε να το αιτιολογήσουμε γιατί γίνεται έτσι. Διάλεξε ένα επάγγελμα, έλεγε ο Κομφούκιος, που σου αρέσει και δεν θα χρειαστεί να δουλέψεις ούτε μία μέρα. Εμείς λοιπόν στην ACRM δεν μπορώ να πω ότι διακατευόμαστε από πολύ άγχος, γιατί δεν δουλεύουμε. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί μας αρέσει αυτό που κάνουμε. Τώρα, το σύνθημά μας, ένα τουλάχιστον από τα συνθήματά μας, είναι οικοδομούμε την ευημερία σας. Δηλαδή, οικοδομούμε, γιατί είμαστε μια κατασκευαστική εταιρεία, την ευημερία σας, γιατί ασχολούμαστε με την ασφάλεια και η υγεία σας. Και εμείς πιστεύουμε ότι τίποτα δεν μπορεί να οικοδομηθεί πάνω σε σαφρά θεμέλια, δηλαδή θεμέλια που δεν στηρίζονται στην ασφάλεια και στην έλλειψη άγχους από τους ανθρώπους, όχι μόνο τους δικούς μας, τους δικούς σας ή και οποιοδήποτε τρίτο. Ευχαριστώ πολύ.